Η σειρά Rogue συνδυάζει το κομψό, μοντέρνο μαύρο σχεδιασμό με καινοτόμο τεχνολογία και εξαιρετική λειτουργικότητα. Με μια μεγάλη γκάμα μεγεθών και χαρακτηριστικών, αποτελεί το ιδανικό μοντέλο για κάθε λάτρη του ψησίματος. Όλα σε μια εξαιρετική αναλογία ποιότητας-τιμής. Τα βασικά σημεία. Μια ανθεκτική εστία από χυτό αλουμίνιο για εύκολο καθαρισμό, το πατενταρισμένο σύστημα κατανομής θερμότητας της Napoleon για ομοιόμορφο έλεγχο θερμοκρασίας και οι μαντεμένιες σχάρες ψησίματος διπλής όψης Wave για τέλεια σημάδια ψησίματος και βέλτιστη συγκράτηση θερμότητας. Οι 3 ανοξίδωτοι καυστήρες και τα shear plates 2 επιπέδων εξατμίζουν τα λίπη και προσθέτουν πλούσια γεύση και άρωμα στο φαγητό σας. Οι ψισταριές Rogue είναι γεμάτες έξυπνα χαρακτηριστικά, όπως το εξελιγμένο σύστημα άμεσης ανάφλεξης Jetfire, το θερμόμετρο AccuProbe και ο λιποσυλλέκτης που είναι άμεσα προσβάσιμος στο μπροστινό μέρος για εύκολο καθαρισμό. Τα αναδιπλούμενα πλαϊνά ράφια και η τροχή που κλειδώνουν καθιστούν την ψισταριά εύκολη στη μετακίνηση και εξοικονομούν χώρο αποθήκευσης. Το κομψό, μαύρο καπάκι και η πόρτα του αποθηκευτικού χώρου ενσωματώνονται αρμονικά σε κάθε εξωτερικό χώρο, ιδανικό για να εντυπωσιάσετε τους καλεσμένους σας. Μετατρέψτε την αυλή σας στο επίκεντρο αξέχαστον μπαρμπεκιού. Σειρά Rogue. Αδιαπραγμάτευτη ποιότητα και ανεπανάληπτη ικανοποίηση ψησίματος.